Άλλη μια μέρα σήμερα. Δεν μπορούσε να είναι ακόμα νύχτα. Λες και θα συμβεί κάτι διαφορετικό. Δεν έχω κοιμηθεί καθόλου. Όλο το βράδυ σκεφτόμουν τη ζωή μου. Ζωή μου. Τα παιδιά στο σχολείο συνεχώς με έχουν στην απ' έξω. Έχουν φτύσει, έχουν γελάσει μαζί μου. Με έχουν χτυπήσει. Οι γονείς μου, για εκείνους είμαι άχρηστη. Δεν τους κάνω ευτυχισμένους. Συνέχεια φωνές και μόνο φωνές. Όμως το χειρότερο είναι πως μάλωσα με την πιο κοντινή μου φίλη. Έχουμε ένα μήνα και 3 μέρες να μιλήσουμε. Ναι, τις μετρά. Όμως, όλοι φεύγουν μακριά μου. Λογικό το βρίσκω να κάνει και αυτή κάτι τέτοιο. Δεν την κατηγορώ. Είμαι ένα χάλι. Ποιος σιγά ρε φλάκας. Τελείωνε. Πρόβλημα. Μας είπα απλά στην μπάλα. Εκεί βρε ηλικίες. Άντε, πια στην μπάλα. Πάλι εδώ, μωρέ, άσχημη. Σήμερα θα μιλήσουμε λοιπόν για την ελευθερία. Θα ήθελα να μου πείτε τι σημαίνει ελευθερία. Είπαμε και την προηγούμενη φορά. Κότσιος. Ελευθερία είναι ό,τι θέλω να κάνω εγώ. Συμφωνείς, Δήμητρα? Εννοείται πως όχι. Η ελευθερία είναι μια... Το πάλι αυτό δεν συμφωνεί. Δεν συμφωνείς. Σιωπή. Απλά αξιό. Λοιπόν, ελευθερία είναι μια έννοια η οποία είναι πολύ δύσκολο πολλές φορές. Και καλά. Είναι πολύ δύσκολο μερικές φορές να εξηγηθεί με λόγια. Η ελευθερία στην πραγματικότητα δεν είναι κάτι το οποίο είναι κάτι πιο φτάνει. Κλειώ, τι λες? Κλειώ, σου μιλάω. Πάντα ψυχολογικά έτσι. Κλειώ. Κάθε μέρα είσαι με το κεφάλι κάτω. Πώς θα γίνει τώρα? Δεν κατάλαβα. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Πού να βρεις ότι βρίσκεσαι? Κάτσε κάτω. Μας απειλεί, παιδιά. Μην ανησυχείτε. Έτσι κι αλλιώς δεν είναι για σας. Τι κάνεις ρε? Δεν είναι αστειοκόφτο. Σε παρακαλώ, μην το κάνεις, κάτσε κάτω. Θεωρείς ότι είναι σωστό αυτό που κάνεις? Τρομάς τόσο κόσμο. Κλειώ, μην το κάνεις.